Γεια σας, είμαι ο DJ Kos και σήμερα θα παίξουμε SmackDown 2016. Πάμε. Πότε θα? Όχι, αυτό είναι. Στο PlayStation 3. Πότε θα? Πάμε σε από εκεί. Μπράβο. Τώρα ξανά το κάνω λίγο. Οκ. Τώρα θα επιλέξω ποια αρένα θέλω, γιατί θέλω να παίξω στο Summers, όχι στο... Αν την να πας. Στο Fast Lane. Κωστή. Στο Fast Lane. Επίσης, τώρα θα αρχίσουμε το match. Είσαι έτοιμη, Αθηνά? Ναι. Πάμε. Θα είναι ένα συναπαραστικό match. Undertaker εναντίον R-Truth. Να βγαίνει ο Undertaker τώρα. Θα το κάνω. Εγώ είμαι ο Undertaker και η αδερφή μου είναι ο R-Truth. Της αρέσει, χορεύει. Γι' αυτό είναι ο R-Truth. Θα συνεχίσουμε, δεν θα παίξουμε μόνο αυτό. Αυτό είναι γιατί είναι τουρνουά, εμείς το προχωρήσαμε. Θα παίξουμε και με κορίτσια για να σας δείξουμε πώς γίνεται και με τα κορίτσια. Προς το παρόν τώρα παίζουμε με τα αγόρια. Παίζουμε για τη ζώνη την Gold Rush, έτσι λέγεται. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε. Είναι ένα πολύ ωραίο μάτς. Για τους γνώστες, τα AMG γίνονται με το Delta, να ξέρετε. Επίσης για τους άσχετους, το τετράγωνο βαράς μπουνιά, με το Delta κάνεις finisher όταν έρθει και με το Χ κάνεις κινήσεις διάφορες που κάνει ο παίκτης και με τον κύκλο τον πας στα σκοινιά. Τώρα είναι ο τελικός εδώ πέρα, γι' αυτό ακούγεται να βλέπετε εδώ τη ζώνη, αυτή θα πάρει όποιος νικήσει. Και οι δύο οι παίκτες είναι πολύ προετοιμασμένοι, φαίνεται από... Να, εδώ βλέπετε το AMG δίνει και οδηγίες στο PlayStation, επειδή για όποιον το αγοράσει. Πάμε, αρχίζουμε. Οχ! Δεν κάνεις αυτό. Κώστα. Κώστα. Πάρ' το κινητό σου. Γιατί να τρώει τώρα. Τώρα που θα φύγεις. Τι κάνεις, παίξε εδώ. Dobro. Παίζουμε με finisher τώρα. Θα σας δείξουμε και λίγο τώρα πώς παίζουμε στα αλήθεια. Νίκησα! Ναι! Ναι! Δεν μπόρεσα να αντιδράσει και έτσι νίκησα το match. Να βλέπετε εδώ. Έκανα το finisher μου, αλλά κανονικά έπρεπε να παίξω κατευθείαν. Τώρα όμως νίκησα. Δεν τα αλλάζω φυσικά. Αθηνά δεν πειράζει. Καλή παίκτρια, δώσε. Χέρι. Να βλέπετε εδώ, πήρα τη ζώνη, δεν το πιστεύω, πραγματικά. Έχω να την πάρω πάρα πολύ καιρό, γι' αυτό την κοιτάει. Ναι, την πήρε και να ξέρετε, στο κανονικό SmackDown, αν πατήσετε, αν πληκτρολογήσετε WWE, θα σας δείξει, διάφορα βίντεο που βγάζουν αυτοί οι Αμερικάνοι. Και τα έχουν και σε βιντεοπαιχνίδια, σε PlayStation 4 και βγάζουν πολλά γενικά. Τώρα, εμείς θα θέλαμε να σας δείξουμε πώς μπορείς να δημιουργήσεις ένα παίκτη. Σωστά, Αθηνά.
μια ομάδα, ένα παίκτη, μια αρένα, γενικά κάποιο πράγμα. Σχετικά με αυτό. Πας στα creations και πατάς τέτοιο. Ή μπορείς και entrance, ακόμη και entrance, αν έχεις ενός superstar, ας πούμε του Adam Rose εδώ πέρα, να τη δούμε. Να δούμε λίγο πώς γίνεται. Να, εδώ είναι μια απλή διαδικασία. Εντάξει, βλέπετε εδώ, πάρτε. Δείτε πώς γίνεται. Βασικά, θα θέλαμε να σας δείξουμε μια ομάδα, γιατί, δέστε, μόνο από τις ομάδες θέλαμε να σας δείξουμε, γιατί μπορεί λίγο να μπερδευτείτε, για τους άσχετους μιλάω, οπότε αφήστε το. Θα σας δείξουμε πώς να φτιάξετε ένα παίκτη που είναι και πιο εύκολο, όπως θέλετε εσείς μόνο. Superstar μου. Και τώρα εδώ μπορείς να βάλεις τα πάντα. Τα πάντα. Να, ας πούμε Superstar εδώ πέρα και αρχίζει έτσι face. Μπορείς να διαλέξεις ένα από το face. Έχει διάφορα εδώ πέρα. Εμείς θα πάρουμε αυτό. Πάμε Superstar. Δεν σου πάρω και τα άλλα. Skin. Από αυτά δεν χρειαζόμαστε κάτι.